Lions Club Bergamo Colleoni. Συντριβάνι. Εδώ, από τα πρόσωπα κάτω. Τώρα θα έχει κλείσει βέβαια, παλιό. Φοντανόν. Μας τραβάει. Φίλοι μου, όλα είναι υπέροχα. Βρισκόμαστε στην πιάτσα Λουίτζι Αντζελίνι. Παγωμένα δεν είναι, καλά είναι. Μετά το story έβαλα τον μπουφάν, εντάξει, έχει πέσει λίγο η θερμοκρασία. Αλλά πραγματικά, όπως είδατε και στη story, έχω πει είναι όλα πανέμορφα. Δεν έχω λόγια. Φθινοπορεινά. Πάμε κάτω. Here is All the scarves. Ok, grazie mille signore. The same, ok. Να του το δείξω αν το έχει με το δω. Έγινε. Όλα τα έχει 14 ευρώ, παιδιά. Του είπα να του κάνω και free βίντεο για τα social στο YouTube, δεν ήθελε, μου επέτρεψε να τραβήξω όμως. Ευτυχώς. Για να δούμε. Ναι, αφού το είπα από πριν, είναι οι γάτες εκεί. Το γκρι ή το μπλε. Α, είναι το ίδιο. Ναι, αυτό εκεί. Γιατί? Κάτι πιο... Τι? Αυτό. Δεν σ' αρέσει. Οκ. Αυτό. Πάλι γάτες. Μ' αρέσει. Σε πράσινο. Α, ποιότητα. Εσύ που τα ξέρεις αυτά. Τα περισσότερα είναι καλά. Είναι ωραία. Κάποια είναι σαν κινέζικα. Αλλά... Ποιότητα. αυτό λέω. Α. Τα περισσότερα είναι πολύ καλά. Και ζεστά. Ζεστά. Πήραμε κάποια πράγματα να ζεσταθεί το κορίτσι. Εγώ τώρα ακόμα μόνο με το μπουφανάκι, κοντομάνικο και φανελίτσα από μέσα. Και είμαι πολύ καλά. Τα πήρα μόνο. Ναι, Τα έχουμε βάλει μέσα. ναι. Κάμερα. Κάμερα σε μένα, εδώ. Κάμερα σε μένα και εδώ. Ψωνίσαμε κάποια πραγματάκια όπως είπα, να ζεσταθεί το βικάκι. Έλα. Προσω... βικάκι Του τώρα ψωνίσαμε, έφυγε λέω, κάποια πράγματα να ζεσταθεί το βικάκι σας. Θερμοκρασία. Ωραία. Οπότε συνεχίζουμε ακάθεκτοι. Δηλαδή τώρα που πήρε θερμοκρασία. Λίγο, τι να κάνουμε μέχρι το βράδυ. Λοιπόν, αλλάζουμε πλάνο. Ποιο φαΐ, δεν πεινάω ακόμα, αλήθεια. Ποιο? Ωραία, το κρατάμε. Ω, τσίτα άλτα, χιονισμένη. Εδώ. Ωραίο. Και βγήκαμε ακριβώς στο καμπανόνε. Τι όχι, να το. Είναι αυτό που τραβάμε. Α, δεν είναι το καμπανόνε αυτό.
Μοιάζει. Έχει καμπάνες. Περπάτημα, όχι κάτι τραγικό. Έχει αρκετά σοκάκια βέβαια. Μπορείς να χαθείς εύκολα ή να μην βρίσκεις εκεί που θέλεις να πας. Τι είναι εκεί πιο ψηλά, πώς θα πάμε εκεί πιο ψηλά. Εύκολα χάνεσαι δηλαδή άμα δεν ξέρεις να βρεις κάτι. Εμείς ήμασταν σε ένα στενό και ακριβώς κάτω από το στενό, από πάνω από το στενό που ήμασταν, ήταν το πιο παλάτσο. Παλάτσο Τέρζι, και το ψάχναμε, κάναμε όλο τον κύκλο για να πάμε να το βρούμε. Και ήταν από εκεί που ήμασταν, άμα κάναμε παφ στο στενό μέσα, ήταν ακριβώς από πάνω μας. Εδώ κάτι πρέπει να είναι ευρήματα από πιο παλιό πολιτισμό, δεν ξέρω. Πιο παλιό, κατάλαβες, από πιο παλιά. Χαζός. Πω, και εδώ το σοκάκι άδειο. Όλη η πόλη για πάρτι μας. Υπάρχουν παντού τουρίστες. Γεια σου! Εδώ τώρα είμαστε μόνοι μας. Αυτές είναι οι μαγικές ώρες. Έχει αρχίσει και ψιχαλίζει λίγο. Πάλι. Και εδώ μουσείο. Φωτογράφε di Pepi Merisio. Τις φωτογραφίες λοιπόν τις έχει τραβήξει ο Pepi Merisio. Museo delle Storie di Bergamo. Νομίζω τον είχε και διαφήμιση το αεροδρόμιο. Όντως. Μπικλιτερία Ticket Office. Πίσω από την πλατεία υψώνεται η μπασίλικα της Σάντα Μαρία Ματζόρε, ένα από τα σπουδαιότερα δείγματα ρωμανικής αρχιτεκτονικής στην Ιταλία. Χτίστηκε το 1137 πάνω στα θεμέλια ενός παλιότερου ναού, όταν οι κάτοικοι του Μπέργαμο ζήτησαν την προστασία της Παναγίας από μια φοβερή επιδημία πανόλης. Από τότε, ο ναός αυτός θεωρείται τάμα της πόλης και ίσως γι' αυτό κάθε πέτρα, κάθε γλυπτό μοιάζει να κουβαλά μια ευχή για σωτηρία και ελπίδα. Το εσωτερικό είναι μια έκρηξη τέχνης, με ξύλινες τοιχογραφίες, επιχρυσωμένες λεπτομέρειες και μοσαϊκά που απλώνονται σαν χαλί κάτω από τα πόδια σου. Δίπλα της στέκει η Καπέλα Κολεόνι, ένα μαρμάρινο αριστούργημα αναγέννησης. Χτίστηκε τον 15ο αιώνα από τον στρατηγό Μπαρτολομαίο Κολεόνι, έναν άνδρα που πέρασε τη ζωή του στις μάχες, αλλά θέλησε να αφήσει πίσω του κάτι διαρκές από τη δόξα. Η πρόσωψή της είναι ένα σύνολο από λευκό, ροζ και μαύρο μάρμαρο, σκαλισμένο με ακρίβεια σχεδόν μαθηματική.
Στο εσωτερικό, ο τάφος του Κολεόνι δεσπόζει επιβλητικός, ενώ γύρω του οι τοιχογραφίες του Τζιοβάνι Μπατίστα Τιέπολο δίνουν ζωή στα πρόσωπα των Αγίων με μια απίστευτη λεπτότητα φωτός και χρώματος. Κάθε γωνιά αυτών των κτισμάτων είναι ένα ταξίδι στην τέχνη, την πίστη και την αθανασία. Εδώ δεν βλέπεις απλώς ιστορία, τη νιώθεις. Αυτό είναι το Μπέργαμο, στην πιο αγνή του μορφή. Ένα σημείο όπου το παρελθόν δεν είναι σιωπηλό, αλλά συνεχίζει να μιλά μέσα από την τέχνη του. Κασονσέλι Νόνα Άλντα. Φτιάχνει ένα είδος ζυμαρικού, αυτό εδώ που βλέπετε, το οποίο είναι είτε με κρέας, πασέτα πρέπει να είναι, ή μπέικον, είτε χωρίς. Γεύση 10 στα 10, δεν έχω λόγια. Είναι πραγματικά ό,τι καλύτερο θα φάτε. Το συστήνω ανεπιφύλακτα. Με την κρέμα, τη δεύτερη επιλογή. Με την κρέμα. Πήραμε 2 νεράκια και ένα καφεδάκι. Οπα. Εσπρέσο διπλό, να γουστάρουμε. 4 κάτι πήγε η φάση. Γενικά πολύ κομπλέ. Είμαι εντάξει, ευχαριστώ. Να απολαύσουμε ένα καφεδάκι. Λίγο νεράκι και να βρούμε μέρος για να πετάξουμε τον drone. Καλά, traveler.
Ανεβαίνοντας προς την άνω πόλη, κάποια στιγμή το βλέμμα σου συναντά ένα αλήθινο γίγαντα. Μια αλυσίδα από πέτρες που αγκαλιάζει ολόκληρη την πόλη. Είναι τα ενετικά τείχη, το σύνορο ανάμεσα στην ιστορία και το παρόν. Χτίστηκαν το 16ο αιώνα, όταν το Μπέργαμο ανήκει στη Δημοκρατία της Βενετίας. Ήταν μια εποχή ανησυχίας, η Ευρώπη άλλαζε και οι Βενετσιάνοι ήθελαν να προστατεύσουν τα δυτικά του σύνορα από τους στρατούς του Μιλάνο και της Ισπανίας. Έτσι, ανάμεσα στο 1561 και το 1588 ξεκίνησαν ένα τεράστιο έργο μηχανικής. Ένα τείχος μήκους σχεδόν 6 χιλιόμετρων, με 4 πύλες, προμαχώνες, επάλξεις και στοές. Όμως, το πιο παράδοξο είναι ότι τα τείχη αυτά δεν πολέμησαν ποτέ. Κανένας εχθρός δεν τα παραβίασε. Και ίσως γι' αυτό στέκουν ακόμη ανέπαφα, όπως τότε που τα έκτισαν οι ενετοί μηχανικοί, σαν να θέλησε ο χρόνος να τα διατηρήσει για να θυμίζει όχι την άμυνα, αλλά την αντοχή. Σήμερα, από τη μία πλευρά, απλώνεται η Τσίτα Μπάσα, με τις λεωφόρους, τα φώτα, τη ζωή της σύγχρονης Ιταλίας. Από την άλλη, η σιωπή της Τσίτα Άλτα, με τα καμπαναριά και τις πέτρινες στέγες. Είναι σαν να βλέπεις δύο εποχές να συνυπάρχουν στο ίδιο κάδρο. Και εκεί, στο πιο όμορφο σημείο των τυχών, στέκει η πύλη του Αγίου Ιακώβου, πόρτα Σαν Τζιάκομο. Χτισμένη από λευκό μάρμαρο, μοιάζει περισσότερο με ναό παρά με αμυντική πύλη. Το λιοντάρι του Αγίου Μάρκου, σύμβολο της Βενετίας, δεσπόζει ακόμη πάνω από την είσοδο, θυμίζοντας τη βενετσιάνικη παρουσία που σημάδεψε την πόλη για 4 αιώνες. Τα ενετικά τείχη δεν είναι πέτρες. Είναι η μνήμη μιας εποχής όπου οι πόλεις χτίζονταν για να αντέχουν και η ομορφιά ήταν μια μορφή άμυνας. Εδώ το Μπέργαμο δείχνει τον πραγματικό του χαρακτήρα. Ισχυρό, ήσυχο και αιώνιο. Γιατί μου έχεις καλώσει τώρα το μαλλί? Τι έπαθε? Τι έχει? Τον κήπο κάτω. Ο βοτανικός. Αυτό είναι. Μάλλον. Αλλά έχεις Λόρτο. Ναι.
Σέτρανο, αγγίλιο. Ότι βλέπεις τι γράφει. Απέναντι ναι. Στα κόκκινα όχι. Ό,τι είναι με κόκκινα όχι. Πρώτη φορά βλέπω γύρω-γύρω όλοι σε πίτσα. Καλημέρα! Buongiorno signori, signorites, κύριοι, κυρίες, παιδιά. Καλή σας μέρα. Μπέργαμο, καφεδάκι. Δες πως αχνίζει εδώ το εσπρεσάκι. Δες. Αχνίζει. Ναι, δες. Από τη διαφορά θερμοκρασίας. Εσπρεσάκι στο δωμάτιο. Βροχερός ο καιρός. Μόλις ξυπνήσαμε. Καφεδάκι, νεράκι, ξεκούραση σήμερα. Ανέβουμε αν είναι παλιτσίτα άλτα. Κοίτα! Πού να κοιτάξω μωρέ! Τι έγινε εδώ πέρα! Κοίτα! Μου έστειλε, και τώρα που όπως έκατσε ορίστε, μου έστειλε η φίλη μου από την Κρήτη η Άννα να πάμε να μιλήσουμε καλά, να πάμε να δοκιμάσουμε ένα μαγαζί να φάμε. Όχι ολόκληρο το μαγαζί να το φάμε, σε ένα μαγαζί να φάμε. Sorry, μόλις έχω ξυπνήσει, τι να κάνω. Να βγάζουν νόημα αυτά που λέω. Οπότε για να της δώσουμε τα εύσημα και να την τιμήσουμε και γιατί μας παρακολουθεί και γιατί μας το πρότεινε, θα πάμε με το καλό και θα τα πούμε μετά. Για δοκίμασε να Τσάου. μας πεις. Να, για να δοκιμάσω και μετά τσάου. Σκέτος εγώ. Πολύ ωραίος. Καλώς είναι. Πολύ πολύ ωραίος. Ξενοδοχειακός. Ναι, αλλά του μπάνει. Buongiorno, ciao. Ciao. Καλουτσιόνε, παρανε και τι άμμο. Τι ψώνισες? Μπέργαμο. Άλλο ένα φλαρ. Αχα. Αχα. Συνεχίζουμε. Αταλάντα Μπέργαμο. Τελευταία ημέρα στην πόλη των Κιλίων, Τσίτα τη Μίλε. Ευτυχώς προλαβαίνουμε και στελισμένοι. Έχουμε βγει για μια τελευταία βόλτα, φεύγουμε το απόγευμα. Περγαμάσκο, τέλεια. Είχαμε υπέροχη διαμονή και φιλοξενία από όλους. Ήταν μια τελευταία μας βόλτα. Ciao, amigos.